Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Τότε που πέθανες. Και τότε που πέθανες εσύ? Η μεταμόσχευση συχνά αναφέρεται ως η δεύτερη ευκαιρία στη ζωή. Μια ευκαιρία που δεν έχουν όλοι το προνόμιο να την έχουν. Πρέπει να παραμείνεις στη ζωή, να αντέξεις την πολλές φορές επώδυνη αναμονή καθώς το σώμα σου καταραίει και να επιβιώσεις του χειρουργείου. Σήμερα συζητάμε με 2 άτομα που κέρδισαν τη ζωή χάρη σε έναν άλλον άνθρωπο που δώρισε τα όργανά του. Πρώτα μιλάμε με τον Σύφη Τζουγανάκη, που πριν 16 χρόνια η μητέρα του δώρισε τον νεφρό της. Σήμερα ασχολείται με τον αθλητισμό και ψάχνει διαρκώς νέες προκλήσεις. Θέλουμε να ξεκινήσουμε με την ερώτηση ποια είναι η ιστορία της ζωής σου. Πώς ξεκινάμε? Το 2006 μπήκα στην αιμοκάθαρση. Διαγνώστηκα με ένα αυτοάνωσο αλλεργική πορφύρα χέρνος online, όπου χτύπησε τα νευρά. Έκανα 4,5 μήνες αιμοκάθαρση μέχρι να γίνω προμεταμοσχευτικός. Μου έδωσε το μόσχευμα η μητέρα μου, η οποία χαίρει και αυτή άκρας υγείας, ήταν 62 ετών τότε. Το 7 προχωρήσαμε στη μεταμόσχευση, όπου μέχρι σήμερα πάει πάρα πολύ καλά. Και οπότε μετράς πολλά χρόνια ήδη. Έως 16 ήδη. Πώς αντέδρασες όταν έμαθες ότι πάσχεις από κάτι σπάνιο, περίεργο? Δεν ήταν τόσο καλή η αντίδρασή μου η αρχική, αλλά παρόλα αυτά κράτησα την ψυχραιμία μου, γιατί ήμουν παντρεμένος, γιατί ήταν η κόρη μου ήδη ενός έτους. Όπως καταλαβαίνετε, δεν έπρεπε να αφήσω περιθώρια στον εαυτό μου και σε κανένα να αμφισβητήσω ότι δεν θα πάνε όλα καλά. Ναι. Και φυσικά σε αυτό βοήθησε και η οικογένεια. Οπότε μετά το πρώτο σοκ, έδωσα μια υπόσχεση στον εαυτό μου ότι δεν θα φανεί κανένα είδος αναπηρίας, δεν θα με εμποδίσει να κάνω οτιδήποτε, και θέλοντας να δώσω και ένα μάθημα στην κόρη μου ζωής, ότι όσες φορές και να πέσουμε οφείλουμε να σηκωθούμε μία παραπάνω. Ωραία, οπότε σε πάω ένα βήμα πίσω που έχεις διαγνωστεί με αυτό το πολύ περίεργο πράγμα και δεν αντιδράσει καλά και μπαίνεις σε διαδικασία αιμοκάθαρσης και βαδίζεις προς τη μεταμόσχευση. Η αιμοκάθαρση είναι μια αρχική λύση. Ασχέτως αν πολλοί κάθονται πάρα πολλά χρόνια στο μηχάνημα, γιατί δεν υπάρχουν, η λίστα π.χ. δωρητών είναι πάρα πολύ μικρή. Οπότε μπορεί να περιμένουν και 7 και 8 και 10 χρόνια για να βρεθεί ένα συμβατό μόσχευμα. Η λύση είναι η μεταμόσχευση. Η επόμενη που υποδεχόμαστε είναι η Κατερίνα Τσάντου, μια γυναίκα που έχει τη δική της ιστορία και το δικό της ταξίδι, ζώντας πλέον με την καρδιά ενός άλλου ανθρώπου. Όταν λοιπόν εγώ ήμουν 8 μηνών, κάπου εκεί ξεκινάει όλη η ιστορία, μετά από μια πνευμονία, επηρεάστηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό η βαλβίδα της καρδιάς μου ουσιαστικά, και αυτό ήταν κάτι που θα με συντρόφευε για πολλά χρόνια ακόμη, χωρίς τότε να το γνωρίζω, ούτε εγώ ούτε οι γονείς μου, όπως το λέω σήμερα. Οι γονείς μου, σε μια προσπάθεια έτσι να έχω καλύτερη αντιμετώπιση, με πήγαν στην Αγγλία, συγκεκριμένα στο Λονδίνο, και σε ένα εξειδικευμένο κέντρο, έτσι ώστε να δούμε τι καλύτερο θα μπορούσε να γίνει. Οι γιατροί εκεί ήταν πολύ καθησυχαστικοί και είπαν ότι κάθε χρόνο που θα μεγαλώνω αυτό θα εξαλείφεται ουσιαστικά. Με παρακολουθούσαν κάθε χρόνο, αλλά από τα 5 μέχρι τα 12 χρονών όμως, ξεκινώντας να πάω στο σχολείο, λιποθύμησα. Χρειάστηκε να μεταφερθώ εσπεσμένο στο Παίδων Αγία Σοφία και μέσα σε 2 εβδομάδες έκανα το πρώτο χειρουργείο ανοιχτής καρδιάς για να κάνω αντικατάσταση ουσιαστικά στη μητροειδή βαλβίδα. Δυστυχώς, ο καιρός που είχε περάσει ήταν πολύτιμος για μένα και όλα αυτά τα χρόνια η καρδιά μου πλέον είχε μεγαλώσει πολύ, με αποτέλεσμα να έχω έτσι πάρα πολύ συχνές αρρυθμίες. Πριν πάω στο σχολείο, χρειαζόταν να πηγαίνω να κάνω εξετάσεις αίματος, χρειαζόταν να πηγαίνω να κάνω ένα καρδιογράφημα. Αυτή η ρουτίνα για μένα της καθημερινότητάς μου ήταν διαφορετική από τα παιδιά της ηλικίας μου και αυτό ήταν το δύσκολο, νόμιζα τότε. Στην πορεία λοιπόν προσπάθησα να έχω μία όσο πιο δυνατόν φυσιολογική ζωή γίνεται και το 2007, μετά από μία τροφική δηλητηρίαση, δυστυχώς έπαθα 4 καρδιακές ανακοπές. Είμαι ευγνώμων γιατί νοσηλευόμουν σε εκείνη την περίοδο, νοσηλευόμουν στον Άσιο, οπότε αν δεν ήμουν εκεί δεν θα ήμασταν σήμερα εδώ. Έκανα την εμφύτευση εμφυτιλιακού απεινιδωτή
περίπου 3 μέρες μετά τις ανακοπές. Τι σημαίνει ο απεινιδωτής, τι είναι? Μέχρι τότε δεν ήξερα ούτε εγώ τι είναι. Λοιπόν, στην πορεία όμως ο αμφικυλιακός απεινιδωτής εμφυτεύεται ουσιαστικά με ένα χειρουργείο που γίνεται με τοπική αναισθησία, προκειμένου αν ξανασυμβεί κάποια αρρυθμία η οποία είναι απειλητική για τη ζωή ή μια ανακοπή ουσιαστικά, να σε επαναφέρει στη ζωή δίνοντάς σου ρεύμα. Η Κατερίνα προσαρμόζεται στη νέα πραγματικότητα, αλλά τα χρόνια περνάνε και παθαίνει ακόμα μία πνευμονία που την επηρεάζει έντονα και με άμεσες επιπτώσεις. Νοσηλεύτηκα στον Άσιο και μου είπανε ότι θα πρέπει να μιλήσουμε πια για μεταμόσχευση. Στο άκουσμα της λέξης και μόνο έπαθα πανικό. Νόμιζα ότι όλο αυτό δεν απευθύνεται σε μένα και δεν ήθελα σε καμία περίπτωση να συνεχίσουμε να μιλάμε με αυτό, με τη γιατρό που ήρθε ουσιαστικά να μου το ανακοινώσει. Αισθάνομαι πολύ τυχερή που η γιατρός μου, η κυρία Γκουζιούτα, κατάλαβε ότι εγώ ήμουν σε πανικό, ότι ήμουν σε σύγχυση, ότι εν πάση περιπτώσει δεν το περίμενα καν όλο αυτό που μου έλεγε. Με άφησε κάποιες ώρες να ηρεμήσω και πολύ αργά το βράδυ, γιατί εφημέρευε εκείνη τη νύχτα, ήρθε και μου είπε όλα αυτά που θα μπορούσα να κάνω εάν έκανα τη μεταμόσχευση. Τι περιορισμούς είχες μέχρι τότε? Τι ήταν τα πράγματα που δεν φανταζόσουν να κάνεις? Να ταξιδέψω, να περπατήσω λίγο περισσότερο από 500 μέτρα τότε, να κινούμαι χωρίς να φοβάμαι αν θα χτυπήσει ο απεινιδωτής, αν θα πάθω ανακοπή, να παίρνω πραγματικά πάρα πολλά φάρμακα την ημέρα και γενικότερα να μου έδωσε μία οπτική, μία ζωής που εγώ από 8 μηνών δεν μπορούσα όχι να διανοηθώ, να ονειρευτώ, να φανταστώ. Τι συναισθήματα σου δημιούργησε? Αρχικά ένιωσα πολύ φόβο, πάρα πολύ φόβο. Τουλάχιστον αυτό που ζούσα, ναι, ήταν δύσκολο, αλλά ήξερα να το χειριστώ. Ναι. Το άγνωστο πώς θα ήταν για μένα. Μετά όμως όταν άκουγα από το στόμα της και το πρόσωπό της και το συναίσθημα που εκείνη μου μιλούσε, άρχισα να ονειρεύομαι για πολύ λίγο. Θυμάμαι τον εαυτό μου να συγκρατείται και να λέω «Όπα, περίμενε λίγο», αλλά μπήκα στη διαδικασία να το σκεφτώ σοβαρά. Η καρδιακή ανεπάρκεια έχει πολύ κακές μέρες, αλλά έχει και καλές μέρες. Εγώ ακόμα μπορώ και δουλεύω. Εντάξει, έχω κάποιους περιορισμούς, αλλά δεν είναι και τόσο χάλια. Αυτό είναι μια καλή μέρα. Μια κακή μέρα? Μια κακή μέρα δεν μπορείς να σηκωθείς καν από το κρεβάτι, δεν μπορείς να κάνεις μπάνιο, δεν μπορείς να φας, δεν μπορείς να πιεις νερό γιατί η κοιλιά σου πρίζεται πάρα πολύ. Τα ειδήματα είναι απίστευτα. Οι πόνοι που δημιουργούν τα όργανα που πιέζονται από τα υγρά είναι αφόρητοι. Προσπαθούσα έτσι στην καθημερινότητά μου να υπάρχω και ένα χρόνο μετά, το καλοκαίρι που βρισκόμουν στο Βόλο, λιποθύμησα. Επικοινώνησαν οι γονείς μου με τον Άσιο, η γυναίκα έκανε τα πάντα, έκανα μια πολύ γρήγορη εισαγωγή και μου είπαν ότι θα ήθελα να μην έχεις φτάσει εδώ για να με πιστέψεις, γιατί θα είχαμε περισσότερο χρόνο. Ωστόσο, έγιναν οι απαραίτητες διαδικασίες και ξεκίνησε ο προμεταμοσχευτικός έλεγχος. Όταν τελείωσε, μετά άρχισε το επόμενο στάδιο, που είναι αυτό του να περιμένεις να χτυπήσει το τηλέφωνο. Νοσηλευόμουν περίπου 8 μήνες συνεχόμενους, γιατί δεν μπορούσα πια να είμαι σπίτι μου. Είχα φτάσει σε ένα σημείο που δεν μπορούσα καν να κάνω 10 βήματα έτσι ώστε να πάω από το κρεβάτι στην τουαλέτα. Δεν μπορούσα να πιω καθόλου νερό, δεν μπορούσα να κάνω μπάνιο, δεν μπορούσα να λουστώ, δεν μπορούσα να φορέσω ούτε το εσώρουχό μου. Γενικότερα δεν μπορούσα να αυτοεξυπηρετηθώ. Η στιγμή δηλαδή που πήγαινες να κάνεις οτιδήποτε από αυτά, η καρδιά σου χτύπαγε σαν τρελή. Ποια ήταν η αίσθηση? Δεν μπορώ να το εξηγήσω με λόγια, αλλά είναι σαν να έχεις μία μόνιμη κόπωση, αλλά έχεις τόσο πολύ θέληση να κάνεις πράγματα, αλλά δεν μπορείς. Αν κάθομαι πάνω από ένα τηλέφωνο και περιμένω να χτυπήσει, θα τρελαθώ. Οπότε όταν σταμάτησα να περιμένω αυτό το τηλέφωνο, και είναι και κάτι που καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο, αλλά εμένα αυτό που με βοήθησε ήταν να το βγάλω από το μυαλό μου. Να το αφήσω και όποτε έρθει. Το τηλέφωνο αυτό, το πολυπόθητο, με βρήκε στο σπίτι μου. Ήταν Σαββατοκύριακο. Με το ΣΥΦΙ μιλάμε για την αιμοκάθαρση που κρατάει στη ζωή χιλιάδες νευροπαθείς, κάθε πότε γίνεται και πώς ένιωθε το σώμα του. Εγώ λοιπόν στάθηκα τυχερός γιατί η μητέρα μου ήταν συμβατή και υπήρχαν και άλλα μέλη της οικογένειάς μου οι οποίοι πήγαν να δώσουν στο κέντρο στοσιβατότητας
και εξέφρασαν την επιθυμία να μου δώσουν τον νεφρό τους. Μέρα παραμέρα γίνεται η αιμοκάθαρση. Μέρα παραμέρα και μπορεί να είναι από 4 έως 4,5 και 5 ώρες. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένας μαραθώνιος μέρα παραμέρα αυτό. Όπου δεν είναι πάντα όλα καλά, δηλαδή έχεις ζαλάδες, έχεις κράμπες, παθαίνεις διάφορα πράγματα. Εκείνη την ημέρα, εγώ προσωπικά, επειδή δεν μου ταιριάξε, νιώθω σαν ζωντανός νεκρός, δηλαδή σαν να μην ζεις εκείνη την ημέρα. Την επόμενη μέρα ίσως είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Μιλάγαμε πριν και μας είπες μια πολύ όμορφη αλληγορία με το μαραθώνιο και την αιμοκάθαρση. Η αλήθεια είναι ότι έχω τρέξει και τους δύο μαραθώνιους. Τόσο αυτόν της αιμοκάθαρσης, γιατί και αυτός μαραθώνιος είναι. Καταρχήν να πάρουμε τις ώρες, δηλαδή ένας κοινός δρομέας, ένας μέσος δρομέας θα τερματίσει σε 4 με 4,5 ώρες. Τόσο κρατάει και μία αιμοκάθαρση. Στα πρώτα 10 χιλιόμετρα του μαραθωνίου, όπως και στην πρώτη ώρα της αιμοκάθαρσης, όλα πηγαίνουν καλά, θα έλεγα. Ευχάριστα. Μετά αρχίζουν οι ανηφοριές στο μαραθώνιο, οι κράμπες, οι ναυτίες, το ίδιο γίνεται και στην αιμοκάθαρση. Και στο τέλος, αν μπορούμε να το συνδέσουμε έτσι, στην αιμοκάθαρση, στο τέλος της αιμοκάθαρσης δηλαδή, που έρχεται π.χ. η μεταμόσχευση, οπότε η λύτρωση για τον ασθενή, έτσι έρχεται και ο τερματισμός ενός μαραθωνοδρόμου. Εγώ λοιπόν έχω τρέξει και τους δύο μαραθωνίους και σίγουρα προτιμώ αυτόν του μαραθωνίου της Αθήνας, των 42 χιλιόμετρων, παρά τον άλλο. Μαθαίνεις ότι θα γίνει μεταμόσχευση, η δότης θα είναι η μαμά σου. Ποια είναι τα συναισθήματα που έχεις? Κυρίως χαράς. Και θα σας πω το εξής, το οποίο είναι κάπως περίεργο, δηλαδή θα το θυμάμαι για πάντα. Εγώ έχω μία τομή τόση, αν μπορώ να δείξω και επιτρέπετε. Η μητέρα μου έχει μία τομή, ξεκινάει από μπροστά και καταλήγει πίσω. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το φέρω πολύ βαρέως και πρέπει να αποδείξω και σε εμένα και στη μητέρα μου ότι θα το τιμώ και ότι η μεταμόσχευση δεν είναι απλώς η λύση, είναι ένα νέο κεφάλαιο για εμάς. Να κάνουμε σπουδαία πράγματα, να κάνουμε ό,τι δεν είχαμε κάνει πριν και να ζήσουμε καλύτερα τη ζωή μας. Η Κατερίνα μας περιγράφει τη στιγμή που δέχτηκε το τηλεφώνημα που κάθε άτομο που περιμένει μόσχευμα περιμένει με ανυπομονησία. Το σήκωσα, ήταν η Ειρήνη, στον Ήλτσινε Μεταμοσχεύσεων και μου είπε τι κάνεις, πώς είσαι, στο σπίτι της απάντησα. Μου είπε ότι θα πρέπει να ακολουθείς τις διαδικασίες γιατί πιθανόν να έχει βρεθεί κάτι για εσένα. Δεν ξέρω πώς, αλλά εγώ μέσα σε 20 λεπτά είχα κάνει μπάνιο και ήμουνα στα επίγοντα του Ανασίου. Εκεί άρχισα να συνειδητοποιώ ότι κάτι συμβαίνει εδώ. Η αναμονή για το αν θα κάνω μεταμόσχευση ή όχι ήταν περίπου 12 ώρες. Μέχρι τότε δεν είχα ιδέα ότι μπορείς να μπεις στο χειρουργείο και να μην βγεις μεταμοσχευμένος. Μπαίνουν μέσα όλοι και μου λένε φεύγουμε. Πού πάμε, λέω, σπίτι μας? Όχι, λέει, χειρουργείο. Θα σας πω ειλικρινά ότι ένιωσα μία ηρεμία, γιατί αυτό που έλεγα το προηγούμενο βράδυ στην προσευχή μου, ή θα φύγω και θα ηρεμήσω, ή θα ζήσω κάπως αλλιώς όπως λένε όλοι οι άλλοι, καλύτερα από ό,τι ακούω, θα γίνει πραγματικότητα. Φίλησα τους γονείς μου και ξεκίνησε το ταξίδι. Οι τραυματιοφορείς, οι νοσηλευτές του χειρουργείου, δούλευαν τόσοι πολλοί άνθρωποι μέσα σε εκείνο το δωμάτιο. Και ήταν όλοι εκεί ξημερώματα για εμένα. Ήταν συγκλονιστική η στιγμή. Έκλεισα τα μάτια μου. Είπα ευχαριστώ στη γιατρό μου για όσα έχει κάνει για μένα. Θυμάμαι να με φυλάνε στο πρόσωπο εκείνη τη στιγμή και να μου λένε όλα θα πάνε καλά. Και κάπως έτσι κοιμήθηκα. Η μεταμόσχευση πότε έγινε? Έγινε 11 Ιουνίου του 2012. Τα φέρνω στο μυαλό μου όλα και ενώ έχουν περάσει 11 χρόνια, είναι σαν να είναι χθες. Ναι. Θυμάμαι να χτυπάει η καρδιά μου τόσο πολύ δυνατά. Από την άλλη όμως, η κοιλιά μου που ήταν πρισμένη πριν μπω στο χειρουργείο, εξακολουθούσε να είναι πρισμένη λόγω του σηκωτιού που ήταν τριπλάσιο και έλεγα ότι με κοροϊδεύετε και δεν έχω κάνει μεταμόσχευση. Πολύ γρήγορα, ακούγοντας αυτή την καρδιά, έλεγα ότι αποκλείεται να είναι η δική μου, γιατί εγώ δεν έχω ακούσει ποτέ μια τόσο δυνατή καρδιά. Μετά άρχισα να νιώθω μια ζέστη στο κορμί μου, που ήταν πρωτόγνωρη, γιατί στην προηγούμενη κατάσταση η πίεση μου ήταν 8 με 5.
Όταν ξύπνησα ήταν 17 με 9 και εγώ ήμουνα και ένιωθα ζωντανή. Δεν μπορώ να το περιγράψω αλλιώς. Αυτό το πράγμα ήταν ζωή. Ήταν ένα μαγικό συναίσθημα, το οποίο όμως πολύ γρήγορα έτσι μετατράπηκε σε θλίψη. Μου είπαν ότι ο δότης μου ήταν ένα παιδί 16 χρονών και άρχισα να στεναχωριέμαι πάρα πολύ γιατί έπρεπε να φύγει κάποιος και γιατί έπρεπε να μείνω εγώ εδώ. Ποιος το αποφασίζει, πώς γίνεται, στο δικό μου σπίτι χαίρονται, σε κάποιο άλλο έχουν πένθος. Ήτανε τόσες πολλές σκέψεις εκείνη τη στιγμή που πραγματικά δυσκολεύτηκα. Δηλαδή θα ήθελα να κοιμάμαι και να μην σκέφτομαι, αλλά ήταν και ευλογία που εγώ στο πρώτο 24ωρο είχα αποσωληνωθεί και μπορούσα να είμαι λειτουργική. Και σήμερα είμαστε εδώ 16 χρόνια μετά και πώς είσαι, τι κάνεις? Λοιπόν, είμαι μια χαρά. Νομίζω, δεν ξέρω αν φαίνεται. Καλά φαίνεσαι. Καλά φαίνεσαι. Εργάζομαι, δουλεύω καθημερινά, αθλούμε καθημερινά. Έχω χαρεί αυτά τα 18 χρόνια της κόρης μου, που σε άλλη περίπτωση δεν θα μπορούσα. Δεν θα είχα τη δυνατότητα. Ζω πραγματικά. Από ό,τι σε έχω παρακολουθήσει, είναι πολλά χρόνια που πάει ο αθλητισμός πίσω, όχι? Πάρα πολύ. Είναι ένας στόχος που έβαλες, που λες, ήθελες να αλλάξεις τη ζωή σου μετά τη μεταμόσχευση. Είναι ένα καινούριο κεφάλαιο. Μέσα σε αυτό το καινούριο κεφάλαιο το αποφάσισες ότι ο αθλητισμός θα είναι μέσα ή ήρθε μετά? Όχι, ήταν αμέσως το κεφάλαιο αθλητισμός. Το ήθελα πάρα πολύ. Το ήθελα τόσο πολύ ώστε να δώσω ένα παράδειγμα στην κόρη μου που σας είπα, ότι δεν το βάζουμε κάτω. Ίσα ίσα που στη ζωή μας οφείλουμε να αισθανόμαστε και να είμαστε δυνατοί και να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Και για να δείξω και στους συνασθενείς μου και σε όλους αυτούς που περνάνε αυτό που πέρασα εγώ, ότι μετά τη μεταμόσχευση μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε θελήσουμε. Με σύνεση και με προσπάθεια βέβαια, έτσι. Οπότε ξεκίνησα να τρέχω δειλά-δειλά. Στην αρχή την πρώτη μέρα, όταν είδα 400 μέτρα το στίβο, το γύρω-γύρω, δεινοπάθησα να το κάνω. Δηλαδή, στην αρχή περπάτησα. Μετά περπάτησα και ψιλοέτρεξα. Μετά άρχισα να τρέχω. Και από τότε δεν έχω σταματήσει. Οπότε έχεις ακόμα όνειρα μπροστά, ψηλά, πιο μακριά. Ελπίζω να μην το δει αυτό η γυναίκα μου. Ναι, έχω πάρα πολλά πράγματα να κάνω. Η κόρη όμως να το δει. Η κόρη, ένα θα σας πω, φέτος στις 12 Νοεμβρίου θα ξανασυμμετέχω στην κλασική διαδρομή του μαραθωνίου, 42 χιλιόμετρα, και περιμένει πώς και πώς, όπως και την προηγούμενη φορά, να τερματίσουμε παρέα. Θα με περιμένει στην Ηρώδο Αττικού και θα μπούμε χέρι-χέρι τρέχοντας στο Καλιμάρμαρο. Πάμε λίγο! Πάμε ρε πατέρα! Τώρα, σε αυτή τη φάση, τι ελέγχους κάνεις με την υγεία σου, ποια είναι η ρουτίνα που έχεις? Κάθε 3 μήνες εξετάζομαι στο λαϊκό. Προσέχω τη διατροφή μου όπως θα πρέπει οποιοδήποτε. Δεν είναι κάποια πράγματα που είναι απαγορευτικά, όπως είναι απαγορευτικά για όλους. Δηλαδή, δεν χρειάζεται πολύ ζάχαρη έως και καθόλου. Το ίδιο και με το αλάτι. Γενικά μπορείς να φας τα πάντα. Μπορείς και να πιείς αν θες, με μέτρο βέβαια, και να ζεις κανονικά. Και σχετικά με την ανοσοκαταστολή, γιατί μετά τη μεταμόσχευση είμαστε σε ανοσοκαταστολή, οπότε τι γίνεται με αυτό, πώς το διαχειρίζεσαι? Αυτή θα είναι εφόρου ζωής. Έχει γίνει πλέον ημερήσιο κομμάτι μου. Να σας πω την αλήθεια, ξεχνάω πολλές φορές ότι είμαι ένας μεταμοσχευμένος νεφρού, ασθενής, ότι έχω ένα χρόνιο νόσημα. Ζω απολύτως φυσιολογικά. Υπάρχουν δυσκολίες μετά, περιορισμοί, προβλήματα, μπελάδες? Ο πρώτος χρόνος της μεταμόσχευσης για εμένα ήταν πάρα πολύ δύσκολος. Και λέω για εμένα γιατί είμαστε πλέον γύρω στους 200-210 άνθρωποι. Άμα μιλήσουμε με όλους θα ακούσουμε διαφορετικές ιστορίες, γιατί ο καθένας το ζει διαφορετικά. Γι' αυτό και λέω για εμένα ήταν δύσκολος ο πρώτος χρόνος. Υπήρχαν οι βιοψίες που έπρεπε να γίνονται σχεδόν κάθε μήνα. Τα φάρμακα ήταν άπειρα, μέχρι να μάθω να τα παίρνω. Τις εξετάσεις που πρέπει να κάνεις, τους γιατρούς, οι συχνές νοσηλείες τον πρώτο χρόνο. Ήταν ένας πολύ απαιτητικός χρόνος και όπως συχνά έτσι το διακομωδώ, λέω ότι ήταν μια στρατιωτική σχολή όλο αυτό. Από τον πρώτο χρόνο και μετά, νομίζω ότι είναι τα πράγματα
πάρα πολύ όμορφα και διαφορετικά. Είναι έτσι αυτό το μία φορά το τρίμηνο κάποιες αιματολογικές εξετάσεις, μία φορά το χρόνο ένα γενικότερο check-up, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να συγκριθεί με την προηγούμενη κατάσταση. Αυτό είναι μια φυσιολογική ζωή. Προφανώς είναι και το κομμάτι το ότι θα έπρεπε πάντα να προσέχω τις ιώσεις, τις ασθένειες, το να, αν κάποιος βύχει, αν κάποιος έχει κάποια συμπτώματα, να μην πλησιάζω. Ωστόσο όμως τίποτα από όλο αυτό δεν με κράτησε πίσω από αυτά που ονειρευόμουν και που ήθελα να κάνω. Τι ονειρευόσουνα, τι ήταν αυτό που ονειρευόσουνα πιο πολύ, όσο περίμενες, όσο έπρεπε να βρεις από κάπου δύναμη? Ήθελα πάρα πολύ λοιπόν να συνεχίσω τις σπουδές μου. Είχα πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη να το κάνω αυτό. Οπότε περίπου μετά τον πρώτο χρόνο αυτόν έτσι, τον απαιτητικό, ξανά έκανα τη διαδικασία με το μηχανογραφικό και όλα αυτά και πέρασα στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και έγινα αυτό που πάντα ονειρευόμουν. Είμαι κοινωνική λειτουργός και πραγματικά δεν είναι η χαρά το ότι τελικά καταφέρνεις το όνειρό σου, αλλά είναι για μένα το τι μπορώ να προσφέρω μέσα από αυτό. 11 χρόνια λοιπόν. Ποιες είναι οι καταστάσεις που σε έκαναν πιο ευτυχισμένη σε σχέση με την υγεία σου σε αυτά τα 11 χρόνια και ποιες είναι οι καταστάσεις που σε έκαναν επίσης να φοβάσαι, να δυσκολεύεσαι? Θέλω να μου πεις και τις δύο πλευρές. Να μην σταματάω πουθενά, δηλαδή στη σχολή μου, στην πρακτική μου, σε ταξίδια πάρα πολλά. Ήταν μια εντελώς φυσιολογική ζωή όλο αυτό που βίωσα μετά τη μεταμόσχευση, που έκανα και πολλά χρόνια να το συνειδητοποιήσω. Δηλαδή περίπου στα 2 άρχισα ακόμη και να περπατάω και να λαχανιάζω και να στέλνω ένα μήνυμα στη γιατρό μου και να μου λέει ναι, αυτό είναι το φυσιολογικό. Ναι, αλλά εγώ δεν το ήξερα αυτό ποτέ στη ζωή μου, οπότε μου πήρε λίγο χρόνο να προσαρμοστώ σε αυτό. Εσύ φοβάσαι? Όχι, εμένα ανέκαθεν μου άρεσε να χαράζω δρόμους και όχι να ακολουθώ τους ήδη πατημένους. Οπότε το άγνωστο εμένα με εξητάρει. Έχεις αγωνία για το αύριο? Τι θα έρθει? Τι μπορεί να έρθει? Όχι ιδιαίτερα. Ζούμε σε μια χώρα που είναι τόσο αβέβαιο το μέλλον που αυτό που κάνω εγώ δεν με αγχώνει καθόλου. Άλλοι με αγχώνουν. Τώρα είμαστε εδώ μετά από 16 χρόνια και είσαι ζωντανός, είσαι καλά, είσαι υγιής, ζεις τη ζωή σου, τρέχεις, χοροπηδάς, δεν ξέρω κι εγώ τι κάνεις, κάνεις τα πάντα. Τι είναι αυτό, ποιος είναι ο λόγος που είσαι ακόμα εδώ σήμερα, τι σε κρατάει εδώ, τι σε κρατάει ζωντανό? Από την αρχή είχα δηλώσει ότι η αιτία που τα κάνω όλα αυτά και που ζω τόσο έντονα είναι η οικογένειά μου. Ένα χαμόγελό τους μπορεί να μου ανοίξει οποιοδήποτε δρόμο και να σκαρφαλώσει την ψηλότερη κορφή. Έχεις περάσει όλα αυτά με αιμοκάθαρση, με τη μητέρα σου, με την οικογένεια, με πολλές δυσκολίες. Έχεις μεταμοσχευθεί, έχουν περάσει τόσα χρόνια και έρχεται ένας τελείως άκυρος, ο οποίος μπορεί να είναι ένας άγνωστος που μας βλέπει τώρα, ένας άνθρωπος που περιμένει ο ίδιος μόσχευμα, ένας γιατρός ενδεχομένως και σε ρωτάει, άξιζε όλο αυτό? Ναι, άξιζε. Άξιζε 1000%. Αισθάνομαι πολύ τυχερός που πέρασα μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία, γιατί βγήκα πολύ πιο δυνατός. Με την Κατερίνα και το Σύφη συζητάμε επίσης για το σύστημα υγείας και τις αλλαγές που πρέπει να γίνουν. Οι δωρητές οργάνων είναι πάρα πολύ λίγοι. Λόγω έλλειψης ενημέρωσης, λόγω μη σωστής λειτουργίας κάποιων αρμόδιων φορέων. Και υπάρχουν και κάποια σύριαλ και η σκέψη ότι κλέβουμε νεφρά, κλέβουμε γενικά όργανα. Νομίζω ότι χρειάζεται να επενδύσουμε συνολικότερα στη μεταμόσχευση. Συνολικότερα στο μεταμοσχευμένο άνθρωπο και όχι ασθενή. Όταν βγαίνουμε από το νοσοκομείο είμαστε ακόμη τόσο σοκαρισμένοι με όλο αυτό που συμβαίνει, που δεν ξέρουμε αρχικά τι δικαιούμαστε, τι χρειαζόμαστε, πώς θα πορευτούμε τις πρώτες μέρες, τους πρώτους μήνες. Συνήθως όλοι παίρνουμε τα πρώτα φάρμακα από το νοσοκομείο. Μετά η πρώτη εβδομάδα ξεκινάει ο Γολγοθάς με τα φάρμακα υψηλής κοστολόγησης. Στηνόμαστε σε ουρές, χωρίς χαρτάκια, μέσα σε καιρικές συνθήκες που είναι αδιανόητες πολλές φορές, είτε καλοκαίρι είτε κρύο. Τα φαρμακεία, οι υπηρεσίες που
μας δέχονται έτσι ώστε να σου πούν τι δικαιούσε τελικά. Οπότε αυτό που έχω στο μυαλό μου και αυτό που πάλι θα ήταν βοηθητικό όταν χρειάστηκε και εγώ στην αρχή, ειδικά που δεν ξέρεις τι γίνεται και κατά τη διάρκεια των χρόνων, είναι μια ολιστική αντιμετώπιση του ανθρώπου που έχει περάσει από τη μεταμόσχευση ή ακόμη πιο επιτακτική ανάγκη για τους ανθρώπους που βρίσκονται σε αυτή τη διαδικασία, δηλαδή της μεταμόσχευσης. Γιατί μην ξεχνάμε ότι όταν νοσείς δεν μπορείς να εργαστείς, συνήθως οι άνθρωποι δεν έχουν κάποιο εισόδημα, όπως δεν είχα και εγώ τότε και ό,τι μπορούσε να κάνει ο μπαμπάς μου. Οι περισσότεροι χρειάζεται να μετακομίσουν γιατί το κέντρο είναι μόνο στην Αθήνα, οπότε οι δυσκολίες είναι πάρα πολλές και πολύπλευρες θα πω εγώ. Και γι' αυτό χρειάζεται μια διασύνδεση μεταξύ υπηρεσιών επιτέλους. Είναι λοιπόν τώρα κάποιος που μας βλέπει, ο οποίος βρίσκεται σε μια λίστα αναμονής για ένα αμόσχευμα. Έχουμε βρεθεί σε αυτή την κατάσταση. Τι θα έλεγες σε αυτόν τον άνθρωπο? Αρχικά θα του έλεγα ότι θα πρέπει ο ίδιος να βρει τι τον βοηθάει έτσι ώστε να ανταπεξέλθει σε αυτή τη δύσκολη διαδικασία που βρίσκεται τώρα. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή είναι δύσκολη, πραγματικά δύσκολη η φάση της αναμονής, μπορώ να του πω πώς είναι η άλλη πλευρά, έτσι ώστε να δει πόσο τελικά αξίζει όλη αυτή η δυσκολία. Είναι μια άλλη ζωή, η μεταμόσχευση είναι πραγματικά αληθινή ζωή, είναι επιστροφή στη ζωή πολλές φορές και δεν σου στερεί απολύτως τίποτα. Θα ήθελα να του πω να παραμείνει καταρχήν ψύχρεμος. Τα καλύτερα πράγματα είναι μπροστά. Τόσο εγώ όσο και εσείς με τη μάχη που δίνετε και τον αγώνα που κάνετε, προσπαθούμε ώστε να γίνει πιο εύκολη αυτή η μεταμόσχευση, να βρεθούν δωρητές δηλαδή. Και θέλω να του πω αυτό, ότι μπροστά του έχει να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Είναι κάποιος που είναι σπίτι του αυτή τη στιγμή και μας βλέπει και αναρωτιέται αν πρέπει να εγγραφεί για να γίνει δωρητής οργάνων σε περίπτωση εγκεφαλικού θανάτου και τα σχετικά. Έχεις κάτι να πεις σε αυτόν τον άνθρωπο? Τα όργανα μας δεν χρειάζονται στον παράδεισο. Ο παράδεισος ξέρει ότι τα χρειαζόμαστε εδώ. Νομίζω ότι αρκεί. Ναι, ότι πιο πιθανό είναι να χρειαστούμε ένα αμόσχευμα παρά να χρειαστεί να δώσουμε. Ο κάθε άνθρωπος έχει τη δική του σκέψη, τη δική του ιδιοσυγκρασία, τις δικούς του φόβους. Όμως, πιστεύω βαθιά πως αν κάποιος κάτσει και διαβάσει από επίσημους φορείς που μιλάνε για το τι είναι ο εγκεφαλικός θάνατος, για το πώς φτάνεις και αν φτάνεις ποτέ σε ένα σημείο που μπορούν τα όργανα σου να είναι κατάλληλα να σώσουν άλλους ανθρώπους και γενικότερα πάρουν τις απαραίτητες πληροφορίες, πραγματικά είμαι πάρα πολύ σίγουρη ότι δεν θα υπάρξει ούτε ένας άνθρωπος να πει δεν θέλω. Και το έχω δει και στην πράξη. Δηλαδή, πολλές φορές βρίσκομαι σε παρέες και ανοίγουν συζητήσεις οι ίδιοι και μου λένε πώς είναι αυτό, πώς συμβαίνει, ποια είναι η διαδικασία. Όταν λοιπόν μοιράζομαι μαζί τους αυτό το 12ωρο αναμονής, το πόσοι πολλοί άνθρωποι δούλεψαν, το πόσοι πολλοί άνθρωποι σε διαφορετικές πόλεις απασχολήθηκαν έτσι ώστε να είναι όσο πιο δυνατόν σίγουρο ότι η μεταμόσχευση θα πάει καλά, πολλές φορές βλέπω το βλέμμα τους που με κοιτάζουν με απορία, γιατί νομίζουν ότι η μεταμόσχευση είναι κάτι πάρα πολύ απλό και ακόμη και ότι αυτοί οι μύθοι που έχουν ακουστεί κατά καιρούς ότι μπορούμε να βρούμε μοσχεύματα πάρα πολύ εύκολα με άλλους τρόπους, βλέπουν ότι δεν έχει καμία βάση όλο αυτό. Είναι τόσο περίπλοκες οι διαδικασίες που πολλές φορές, όπως είπες και εσύ Λένα, φτάνεις μέχρι το χειρουργείο και πολύ χειρότερα ακόμη εσύ στη διασωλήνωση και φεύγεις χωρίς να έχεις λάβει ένα μόσχευμα. Άρα για ποια ευκολία μιλάμε και ποιες μη νόμιμες διαδικασίες. Δεν υφίστανται αυτά τα πράγματα. Καταλαβαίνω την ανθρώπινη φοβία, έχω κι εγώ άλλωστε πολλές από αυτές σε άλλους τομείς και πιστεύω ότι η σωστή ενημέρωση είναι μονόδρομος. Η Κατερίνα και ο Σύφης είναι ζωντανοί χάρη στη δωρεά οργάνων. Ήταν τυχεροί επίσης γιατί το σύστημα λειτουργήσε και μπόρεσε να τους υποστηρίξει. Οι ανεπάρκειες και ατέλειες όμως είναι πολλές, με αποτέλεσμα πολλοί άνθρωποι να μην μπορούν να τα καταφέρουν. Δεν θα μάθουμε ποτέ τις ζωές τους. Δεν είναι όλες οι ιστορίες χαρούμενες. Εμείς όμως μπορούμε να δημιουργήσουμε πολλές τέτοιες. Ενημερώσου για τη δωρεά οργάνων, ώστε αν και όταν έρθει η στιγμή να σώσει ζωές.
Πρωταγωνιστούν Σύφης Τζουγανάκης, Κατερίνα Τσάντου. Παραγωγή και παρουσίαση Αναστασία Τασούλα και Ελένα Πολυχρόνη. Κινηματογράφηση Αλεξάνδρα Σεβαστάκη, Τζέννη Σταυροπούλου, Νανά Φατσί, Διονύσης Τατίνας. Μοντάζ και μουσική επιμέλεια Χρυσάνθη Χριστάκη. Υποτιτλισμός και μεταγλώτηση Νόνη Χριστοδουλόπουλου, Κωνσταντίνος Φυσέκης. Μέσω της Be Visible Be You, υπό τη συγχρηματοδότηση του Ευρωπαϊκού Σώματος Αλληλεγγύης.